Πρώτα απ' όλα, έχουμε να ευχαριστήσουμε τον άνθρωπο που μας έδωσε το μαγαζί απόψε, γιατί ήταν πολύ δύσκολο και εξαιρετικά επικίνδυνο. Και επειδή απόψε είμαστε εδώ για την ΑΕΚ και πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι περνάμε δύσκολες στιγμές, έχουμε πολύ μεγάλα θέματα που πρέπει να δούμε όλοι όσο και όσο και αν έχετε πει. Το ένα είναι το κομμάτι της ιεροτεχνικής που το παλεύουμε πολύ και από αύριο το πρωί δυστυχώς θα πρέπει να βάλουμε τα νούμερα στη δουλειά που είχαμε ξεκινήσει από πέρυσι. Η βραδιά απόψε δεν μας φέρεται για τέτοιου είδους ενημέρωση, αλλά επειδή δεν μπορώ να σας βλέπω μαζεμένους και εξαιτίας της απόψινής βραδιάς που σας βλέπω πρέπει να σας πω δύο λόγια, ετοιμαστείτε γιατί μας περιμένει πολλή δουλειά. Το πούλμα μου πήγε το κομπολέτσι, δεν έχει γυρίσει ακόμα. Το γκρουμ που έφτασε μέχρι το σαλέ της Γαλλίας και αυτό δεν έχει επιστρέψει στην Αθήνα. Μπορείτε να πείτε όσο θέλετε μέχρι το πρωί, θα κρατήσει αυτή η βραδιά, αλλά πρέπει να ξέρετε και δύο πράγματα. Το καταιγισμό των εκατομμυρίων που γυρνάνε πίσω και πάνω από το κεφάλι της ΑΕΚ, η ΑΕΚ και Μοραγή, και δεν ξέρω αν θα πρέπει να σας τα πω εδώ απόψε. Το ένα κομμάτι είναι το θέμα του γηπέδου μας και της πραγματικής μας ΑΕΚ και όχι αυτή που θέλουμε τα τελευταία 10 χρόνια. Και το άλλο είναι αυτή πάλι το θέμα Φίλισσα, η οποία συνέχεια πλέει και μοναγεί. Όσο κι αν τους κλείνουμε πονηρά κομμάτι, φαίνεται αποκρίνεται. Και γυμνώνεται χρόνο με τον χρόνο και φοβάμαι ότι θα καταλήξει σε κανένα πρωτοδικείο. Η δύναμη που λέει ο κόσμος ότι είμαστε και που βλέπω απόψε με τα μάτια μου θα πρέπει να μην κλείσει τα μάτια της και να επαγρυπνεί συνεχώς και μόνιμα. Η οικογένεια Διάγη και από το έτος της ηλικίας της έχουμε ξεπεράσει τα 30 χρόνια. Λοιπόν, και πρέπει να έχουμε τα μάτια μας, το μυαλό μας και τη σχέση μας ανοιχτή και καθαρή αν θέλουμε πραγματικά να την βοηθήσουμε. Τα δικά μας αρχίδια και βέβαια δεν σταμάτησαν και βέβαια θα συνεχιστούν και βέβαια θα είμαστε δίπλα στην ΑΕΚ σε όλους τους τομείς και τα χαρακόμματα της ορίστριας θα είναι πάντα και μόνιμα γεμάτα. Νιώθω όμορφα, έλεγα στον Παύλο, είμαι πολύ κουρασμένος και δεν ξέρω με την καρδιά θα πάμε εδώ απόψε. Αλλά σίγουρα μας περιμένουν, όπως είχαμε πει εδώ πριν 4 χρόνια, πολύ δυνατοί και πολύ παγιοί αγώνες. Η ΑΕΚ μας χρειάζεται όχι μόνο στο εργαστού ειδικότητά μας, όχι μόνο στο σύντο της δουλειές και στις δρομές, αλλά μας χρειάζεται δυστυχώς και στην σωτηρία της. Και από ό,τι έχετε διαπιστώσει 4 χρόνια τώρα, δεν έχει πει του πλάκι στην Φιλαδέλφια. Για τη μεγάλη, τη βαριά και ασύμβοτη πανέλα της ΠΑΕ, ασύμβοτη από τις πολλές διαφημίσεις, είναι ένας πόλεμος εκατομμυρίων. Για την ΑΕΚ τη δικιά μας, αυτή που αγαπήσαμε και αυτούς που γνωρίσαμε, δεν κουνιέται φίλος, δεν κουνιέται κανένα. Εμείς όμως που έχουμε λαό και συνέστημα, θα είμαστε εκεί για να την βοηθήσουμε. Όπως ήμασταν στο Κουκουρέτσι, όπως ήμασταν στη Γαλλία, όπως ήμασταν στο πρώτο επίπεδο του Χαριζάου. Σας έχω μεγαλύτερη διασκέδαση, μην τρελαίνεστε, μας περιμένουν πολλές δύσκολες μέρες. Κοιτάξτε να είστε δίπλα στην οικογένεια και κυρίως κάτι που εδώ και ένα χρόνο τώρα. Κάτι που εδώ και ένα χρόνο τώρα το βλέπω και πλέον να είμαστε ενωμένοι, δυνατοί, με ομοψυχία.
πάτε στο μυαλό σας, να σκέφτεστε στο μυαλό σας ποιος είναι το πουλί μας. Και αυτό που είπαμε και στη Γιώργη Κωνσταντίνου, δυναμισμός στο μυαλό, μένει στο φιλίκο, η πλατιά, αναμένεται μαλάκα, οι γάμπροι όλοι σε τρέμανε, ήσουν ένα φανταστικός ρε. Πουράκια! Α, μπράβο, μπορείς να αγαπάω ρε, θα σε δω μετά. Είμαστε όλοι, το ένα το γάμπρο, θα το παρουσιάσουμε τώρα, ένα αγόρι, ένα αγόρι.